Νέες εξελίξεις έχουν έρθει στο φως της δημοσιότητας για την κατάσταση της υγείας της αγαπημένης μας γογός Μαστροκώστα. Πάμε λίγο να δούμε τι έχει συμβεί. Η υποτροπή του καρκίνου, η μορφή του, η εξελίξη της υγείας της και η εξαφάνιση που τους ανησύχησε όλους. Αυτά λοιπόν αφορούν την αγαπημένη γογό Μαστροκώστα. Η κατάσταση της υγείας της γογός Μαστροκώστα επανήλθε στο προσκήνιο, ιδιαίτερα μετά την απόφαση του Τραϊανού Δέλα να αποσυρθεί από τις επαγγελματικές του δραστηριότητες. Η στενή της φίλη, Μαρία Καλάβρια, μίλησε για εκείνη στην εκπομπή Σούπερ Κατερίνα, δίνοντας ξεκάθαρες απαντήσεις για την πραγματική εικόνα της υγείας της. Τον Οκτώβριο του 2024, ο Τραγιανός Δέλλας ανακοίνωσε την παραίτησή του από τη θέση του προπονητή στον Όφη, επικαλούμενο σοβαρούς προσωπικούς λόγους. Η είδηση προκάλεσε ανησυχία γύρω από τη γογό Μαστροκώστα, καθώς το ζευγάρι είναι γνωστό για τη στενή του σχέση και τη βαθιά του αφοσίωση. Σε ερώτηση για το θέμα, η Μαρία Καλάβρια ξεκαθάρισε: Η γογό είναι πολύ φίλη μου, είναι μια χαρά. Ο Τραγιανός έχει φύγει πάρα πολύ καιρό από την ομάδα. Όλα καλά, πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο. Η ίδια λοιπόν η γογό Μαστροκώστα αναφέρει χαρακτηριστικά. 3 μέρες αφότου γέννησα και ήμουν σε πελάγι ευτυχία, ο γιατρός μου ανακοίνωσε ότι έχω καρκίνο στο στήθος. Κρατούσα το μωρό μου αγκαλιά, έκλαιγα και σκεφτόμουν αν θα τη δω να μεγαλώνει. Σε όλη την περιπέτεια της υγείας μου, ο Τραγιανός στάθηκε βράχος δίπλα μου. Ο Τραγιανός μου είπε να βγω και να μιλήσω για τον καρκίνο στο στήθος για να βοηθήσω και τις υπόλοιπες γυναίκες. Ο καρκίνος με έκανε να χάσω για πάντα την ανεμελιά μου. Μια πρόσφατη πληροφορία λοιπόν που έχει έρθει στο φως της δημοσιότητας είναι πως πριν λίγες ημέρες η γογό παλεύει μια νέα υποτροπή στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός. Η κατάστασή της είναι σοβαρή, αλλά όλοι ελπίζουν πως για μία ακόμη φορά θα βγει νικήτρια και θα νικήσει αυτό το θηρίο.